Εδώ θα γίνει το εργοστάσιο. Εδώ! Ναι, πατέρα, εδώ. Αρκεί να το πιστέψουμε. Το πιστέψαμε και δημιουργήσαμε 180.000 τετραγωνικά μέτρα εγκαταστάσεων. Εδώ μια μικρή αποθήκη. Κατασκευάσαμε τη μεγαλύτερη ρομποτική αποθήκη στην Ελλάδα. Η πρέσα. Θα φτάσουμε 5.000 τόνους το χρόνο. Φτάσαμε 35.000 τόνους. Και εμείς θα γίνουμε 50. Μπορεί και 100. Τελικά γίναμε 400. Όταν η πραγματικότητα ξεπερνά κάθε σου προσδοκία, τότε μπορείς να είσαι διπλά περήφανος. Τόσο για εκείνα που πέτυχες, όσο και για αυτά που θα ακολουθήσουν. Μπαμπά, εδώ θα μπει μία νέα πρέσα. Μπράβο, μπράβο. 50 χρόνια συστημάτων αλουμινίου Ευρώπα. Και συνεχίζουμε.